Ή τα χαμπάρια, καλημέρα. Από πού είσαι? Από πού έρχεται ο ήλιος? Από πού έρχεται ο ήλιος? Στην Ανατολή. Μάλιστα. Από την Κίνα δηλαδή είσαι? Ή την Ιαπωνία? Αίγυπτο. Από την Αίγυπτο βγαίνει ο ήλιος. Λέγω πώς βγαίνει από την Ανατολή. Η Αίγυπτος είναι στο νότο. Όχι, όχι, Αιγύπτιοι είμαστε. Από το μέσα έρχεται ο ήλιος και. Έλα να το κουβεντιάσουμε. Σάλβε με την πλάτη να κουβεντιάσουμε. Δηλαδή εσείς οι Αιγύπτιοι έχετε αλλάξει τη φορά του ηλίου. Αυτό. Κατάλαβες να θα πει φορά. Φορά του ηλίου. Τι σημαίνει αυτό? Τον τόπο από που βγαίνει. Εμείς κατέκαμε βγαίνει από την Ανατολή. Ναι. Εσείς λέτε ότι ο ήλιος βγαίνει από το νότο. Εννοείται. Από το νότο. Τι, εκεί πέρα στην Αίγυπτο πώς τα πάτε καλά? Ο Νείλος τι κάνει? Έχει νερά πολλά ο Νείλος. Ναι, έχουνε και πατάτες. Πατάτες στον Νείλο. Γεια σου, χαιρέτα μου την Αίγυπτο. Ή τα χαμπάρια? Πήρα κάπου σαν κουκάτσια. Μυστριβιωτάκια. Κουτσιά. Έτσι πάνω ήταν ένας και πήρανε φατσιές, ροβίδια και φασόλες. Καλά είναι τα όσπρια, είναι καλά. Πώς το θεωρείς εσύ? Εγώ. Την κατάσταση της γενική. Γενική. Ή τα χαμπάρια? Από πού? Από χωριό Αττουλούς? Από χωριό μεγάλο. Από ποιο μεγάλο? Από τα 9 χωριά. Από τα 9 χωριά. Το 9 χωριό θα πεις. 9. Τα θα μπουν τα 9 και τα 9. Όχι, τα 9 είναι μέσα στα Χανιά. Στο Βλάτος. Στο Βλάτος. Α, ψηλά έτσι απάνω. Καλημέρα κυρία μου. Καλημέρα σας. Πού πάτε, εκδρομή πρωί-πρωί? Όχι. Όχι, βλέπεις, μαζωμένοι πάνε. Μα τι θεωρώ μαζωμένους. Johannesburg. Εκεί πάτε, στο Johannesburg. Ακλούχια, Δημήτρια, πάμε και εμείς. Από εκεί είστε εσείς δηλαδή? Πώς, τι? Εγώ είμαι από τον Πέραν από Κόρονο. Και έλα να σου πω σύντεκνε. Στον Πέρα από... Η γυναίκα σας είναι? No, I don't know. Κατέγω. Και μένεις στο... Εσύ μιλείς... Θεία μου είναι. Έλα να σου πω, μιλείς ωραία ξένα. Για μίλησέ μας λιγάκι. Johannesburg. Για πέ μας. Geliyorum, gel burada. Otur bakalım, otur be. Johannesburg. Ο Johannesburg. Έλα σύντεκνα να ακούς. Έλα μας ξένες γλώσσες. Geliyorum. Τι να κάνεις? Λοιπόν, άκου να δεις. Geliyorum, gel burada. Otur bakalım, otur be. Ya Hambi, ya Khalil, ya. Έλα να σου πω, έτσι στον Αποκόρνο τα μαθαίνετε τι ήταν? Yes, right. Στον Πέραν από Κόρνο. Επαγγνός. Σύντακ, δεν θα μας πεις λόγους. Τι να σου πω, για την οικονομική, κοινωνική και πολιτική κατάσταση. Εκεί δύσκολα είναι όλα, όπως τα ξέρεις και όπως τα βλέπεις εσύ. Ναι, αλλά είμαστε καλοθρεμμένοι όμως. Καλοθρεμμένοι είμαστε. Ναι, δόξα τω Θεώ, ναι, το έχουμε. Ναι, το έχουμε αυτό. Άκουσες, η εφορία εδώ θα αρχίσει να μας επερνά από ακτινογραφία. Και όποιος θωρεί με μεγάλο στομάχι. Καήκαμε. Τη βάψαμε. Να σε καλά, χάρηκα που είδα. Να σε καλά.